Σαντορίνη για μένα ήταν παράδεισος. Δεν υπήρχε ηλεκτρικό, είμαστε με τις λάμπες του πετρελαίου και ο κόσμος φιλόξενος, καλός, αγαθός και οι πρώτοι τουρίστες που είχαν αρχίσει κατά το 1964 να έρχεται κανένας σποραδικός. Έλεγαν οι ντόπιοι όταν τους έβλεπαν που δεν τους γνώριζαν, από πού είστε, θέλετε να βρεθείτε στο σπίτι να πάρετε έναν καφέ? Και οι άνθρωποι δεχόντουσαν, πήγαιναν στο σπίτι, τους έδιναν καφέ, έμεναν με πολύ καλές εντυπώσεις βεβαίως. Η πίστη του Σαντορινιού έντονη, τα μάτια του στραμμένα στον ουρανό πάνω από την κορυφογραμμή της Καντέρας. Περισσότερες από 350 ορθόδοξες εκκλησιές φυλάνε τους ναυτικούς και τον τόπο.